Ποτέ θα κάνει ξαστεριά. Γιάννη, έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε έναν τραγουδοποιό να ασχολείται και με το θέατρο, με δουλειές που μας αρέσουν πάρα πολύ, και στο Λαμπέτη, στη ληστεία της Συμφοράς, η μουσική σου είναι καταπληκτική, αλλά εδώ, στο χώρο που θα ανέβει στις αρχές του Δεκέμβρη, η παράσταση για τον Νίκο Ξυλούρη, για τον Αρχάγγελο της Κρήτης, έχεις εκτός από τη φωνητική διδασκαλία και ρόλο πάνω στη σκηνή. Σωστά, τι γίνεται? Σωστά. Είναι το δαιμόνιο μυαλό καταρχήν του Νικορέστη Χανιωτάκη, που δεν με αφήνει ποτέ να ησυχάζω. Και φέτος γιορτάζουμε, αν θέλεις, με τον Νικορέστη 10 χρόνια συνεχού συνεργασίας, και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό, και εκείνος και εγώ. Πέρα από την μεγαλύτερη ευτυχία που έχουμε φέτος, να ανέβουμε τη σκηνή και να παίξουμε σε αυτό το υπέροχο έργο που έχει γράψει η Ρένια Πετράκη και που μιλάει για τη ζωή αυτού του θρύλου, αυτού του μεγάλου Έλληνα. Η οποία είναι η μαμά του Νικορέστη. Η μαμά του Νικορέστη ακριβώς. Μου δίνει τη ευκαιρία φέτος να αναμετρηθώ με ένα πάρα πολύ ακριβό υλικό, με ακριβά τραγούδια που έχουν γράψει μια σπουδαία παρακαταθήκη, που έχουν αφήσει μεγάλοι μας συνθέτες, μεγάλοι μας ποιητές και στιχουργοί, και που δείχνουν ακριβώς και το μέγεθος το καλλιτεχνικό αυτού του μεγάλου Έλληνα καλλιτέχνη, του Νίκου Ξυλούρη. Δείχνουν με τι καταπιάστηκε, τι υπήρχε στο μυαλό του σαν αγάπη πάνω στη μουσική και τι ο ίδιος μετέφερε, πέρα από τη μεγάλη του αγάπη φυσικά για τον πολιτισμό της Κρήτης, που έχουμε τη χαρά να μπούμε και να μελετήσουμε κι εμείς σαν άνθρωποι, ας το πούμε, της πρωτεύουσας που είμαστε, και να γνωρίσουμε το τόσο σημαντικό υλικό και αυτού του τόπου. Γιάννη, ποιος είναι ο ρόλος σου? Ο ρόλος μου εδώ, πέρα από το ρόλο του τραγουδιστή, σε πολύ σημαντικά τραγούδια, είναι αυτός του Σταύρου Ξαρχάκου. Και είναι για μένα μεγάλη πρόκληση να αναμετρηθώ με αυτό, γιατί φυσικά είναι, πέρα από ένα υπέροχο άνθρωπο και σημαντικό, ένας πάρα πολύ σημαντικός συνθέτης και από τους λίγους πια που έχουμε εν ζωή, και η τιμή που αισθάνομαι είναι τεράστια, όπως καταλαβαίνεις. Και εκτός αυτού θα είναι κάτω, ανάμεσα στους θεατές, για να σε παρακολουθεί, να ερμηνεύει στον εαυτό του. Τον περιμένουμε με πολύ πολύ αγάπη να μοιραστούμε όλη αυτή τη δουλειά που έχουμε κάνει. Η παράσταση αυτή για έναν έμπειρο τραγουδοποιό όπως είσαι εσύ είχε ένα ιδιαίτερο βάρος λόγω του ονόματος του Ξυλούρη? Θα σου πω, το πρώτο πράγμα που προέχει είναι όπως και σου είπα πριν, το ακριβό υλικό, όπου εγώ μυριστώ τα τόσο σημαντικά τραγούδια και τον κατάλογο αυτό που έχει η ελληνική δισκογραφία. Έχω έναν απίστευτο ενθουσιασμό, οπότε με τον ενθουσιασμό αυτόν ξεχνάω κάθε βάρος και κάθε ευθύνη τέτοια. Και κάπως έτσι το αντιμετωπίζω. Με μελέτη και με μεγάλη όρεξη να ακουμπήσω αυτό το ακριβό υλικό. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία, καλή δύναμη. Πάρα πολύ. Να πούμε ότι είναι μεγάλη τιμή για μένα που ξανασυναντιέμαι επί σκηνής με την Άλκη Πρωτοψάλτη, που την υπεραγαπώ, σε ένα υπερθέαμα, θα τολμήσω να πω, μια μεγάλη παραγωγή από τα αθηναϊκά θέατρα και με έναν εκπληκτικό μαέστρο, μια εκπληκτική ορχήστρα, τον Ανδρέα τον Κατσιάνη, με υπέροχους μουσικούς και με εξαιρετικό θίασο. Ανυπομονούμε. Και εμείς.